Πήγαινε μέσα. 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 Μέσα είπα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Ψίχουλα. Έλα. Κάτσε κάτω. Κάτω. Μπράβο. Κάτω μείνε. Μείνε κάτω. Πήγαινε μέσα τώρα. Πήγαινε μέσα. Μέσα είπα. Πήγαινε μέσα. Έλα εδώ. Τι ψυχή είσαι ρε. Κάτσε κάτω. Κάτω. Μπράβο μου το κορίτσι μου ρε. Μωρέ ένα κορίτσι μου ρε. Έφυγες μέσα φέρνω φαΐ. Μέσα φέρνω φαΐ. Πήγαινε μέσα. Μέσα. Τάκαρες. Μέσα να μη σε βλέπω. Μέσα. Μπέκα μέσα. Τι θες ρε κουλόφιλο. Κάτσε κάτω. Πήγαινε μέσα να σου βάλω να φας. Μέσα. Λίζα μέσα. Μείνε. Εκεί. Μείνε.